το 2022, τον Οκτώβριο με Νοέμβρη, Ναι. τόσο εγώ όσο και ο δάσκαλος ο Νίκος ο Ιερομνήμων, αλλά και ο Δημήτρης ο Αλαβέρας, γνωστός και ο Σαράπης από την Καρτάμαινα, είχαμε αναπτύξει ένα δημόσιο διάλογο μέσω κοινωνικών δικτύων σε σχέση με τις υποδομές. Από εκεί ξεκίνησε δηλαδή, Ναι. με μια ανταλλαγή έτσι, δημοσίων τοποθετήσεων εκεί. Προκαλέσαμε μια συνάντηση τον Νοέμβριο στο Πηλί τότε των αθλητικών σωματείων του Ηρακλή, της ΑΕ Δικαίου και του Αιώλου Κεφάλου. Από αυτή την συνάντηση προέκυψε το πλαίσιο διεκδίκησης για το κλείσιμο των γηπέδων. Συστάθηκε η Πενταμελής Επιτροπή, αρχικά από εμένα, από τον δάσκαλο τον Νίκο τον Ιερομνήμονα και από τη Διονυσία τη Γιαννούλη που ήταν εκπρόσωπος της ΑΕ Δικαίου και μετέπειτα από τον Κώστα τον Καραθωμά, ο οποίος την αντικατέστησε, τον Στέργο τον Διακο Στεφανή από τον Ηρακλή 2000 και τον Νικόλα τον Καπύρη που αντικαταστάθηκε από τον Μιχαλή τον Παντελή από τον Αιώλο Κεφάλου. Εμείς ξεκινήσαμε αυτή τη διαδικασία, πιέσαμε, συναντηθήκαμε με τον Δήμαρχο. Όπως είπες και εσύ, το Μάρτιο του 2023 μας παρουσίασε το σχεδιασμό του για τους θόλους, αρχικά της Καρδάμενας, και εμείς δεν ξέραμε τι είναι αυτός ο θόλος. Βλέπαμε, προσπαθούσαμε να δούμε ποια είναι η καλύτερη λύση, ποια θα μπορούσε να προτείνουμε εμείς. Είδαμε ότι η προτινόμενη λύση που έχει να κάνει με αυτό το δικτύωμα, έτσι, τον αεροϊποστηριζόμενο θόλο, είναι η καλύτερη δυνατή και η πιο συμφέρουσα, αλλά και η πιο γρήγορη στην υλοποίηση. Πιέσαμε και όλα αυτά τα χρόνια πιέζουμε και ως Πενταμελής Επιτροπή για το κλείσιμο αυτών των ανοιχτών γηπέδων. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να βλέπουμε από πέρυσι τον Μάιο, από τον Απρίλιο μπήκαν τα παιδιά, έκαναν προπονήσεις, τον περσινό δηλαδή Μάιο του 2025, να έχουν γίνει οι πρώτοι επίσημοι αγώνες σε αυτό το θόλο. Όταν μπήκα και εγώ μέσα, μου φάνηκε λίγο περίεργο και εγώ που το είδα. Εγώ πάντως εντυπωσιάστηκα που το είδα. Το είδα λίγο περίεργο, δηλαδή, αλλά ξέρετε, όταν βλέπεις τα παιδιά να αγωνίζονται, τα παιδιά αυτά που θα σου θυμίσω γιατί είσαι μπασκετική, έτσι, παίζανε με κουβέρτες, παίζανε στο νερό, διακόπτονταν αγώνες λόγω βροχής. Δεν γίνονταν αγώνες λόγω βροχής. Περιττό να σου πω τις προπονήσεις. Οι προπονήσεις λόγω καιρού, μία έχει αέρα, μία έχει κρύο, μία έχει βροχές. Ούτε και αυτές γινόντουσαν σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Διεκδικούσαν ωστόσο την είσοδό τους και κάποιες καταφέρανε και να κερδίσουν και το Final Four. Έτσι, θα σου θυμίσω τις ομπρέλες στο κλειστό γυμναστήριο και τις διαμαρτυρίες που είχαμε τότε και όλα αυτά. Όλα αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Και όπως μου έλεγε ο προπονητής του Ηρακλή 2000, ο κ. Σαντής, κάνανε προγραμματισμό ημέρας, όχι εβδομάδας. Για να δουν, κάνανε προγραμματισμό ημέρα, αν θα γίνουν, αν θα έχει ήλιο, τι θα γίνει στο ανοιχτό γήπεδο. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, από το μεσημέρι μέχρι και αργά το βράδυ, γίνονται προπονήσεις απρόσκοπτα. Έχουν έναν χώρο. Έχουν έναν χώρο, ο οποίος χώρος, οφείλω να το πω αυτό, πρέπει να διαμορφωθεί ο περιβάλλοντος χώρος. Γιατί το είδες και εσύ. Αλήθεια, το είδα και εγώ, είναι μια αλήθεια. Και ο γύρο χώρος του Δημοτικού Σχολείου, του παλιού βήμα, Δημοτικού Σχολείου. Μπορούμε να το δούμε και αυτό. Απλά εννοείται ότι είναι ένα πρώτο βήμα. Ωστόσο, δεν μπορούμε να μην το πούμε αυτό, ότι διεκδικούμε, όπως το λέγαμε και τότε, να διαμορφωθεί τέτοιο, ώστε να γίνει ένα στολίδι εκεί πέρα το παλιό Δημοτικό Σχολείο, που στεγάζει μεταξύ άλλων και το Λύκειο των Ελλήνων με φοβερά κοιμήλια πολιτιστικά. Να αποκτήσει τις τουαλέτες και τις τέτοιες, γιατί είναι ένα ζήτημα και εκεί. Να τα αποδυτήρια να είναι σωστά. Έτσι. Και όλοι οι χώροι εκεί που στεγάζουν και άλλες δράσεις πέραν των πολιτιστικών και κάποια άλλα σωματεία να μπορέσουν να αναδειχθούν. Αυτό είναι το βασικό. Από εκεί και πέρα, εμείς, σαν Επιτροπή, για να μην υπάρχουν διάφορες σκέψεις και διαφορετικές ερμηνείες, είχαμε να κάνουμε με το κλείσιμο των ανοιχτών γηπέδων. Αυτό ήταν. Βάλαμε ως στόχο, επομένως, σαν πρώτο στόχο την Καρτάμαινα μαζί με τη Δημοτική Αρχή. Ήταν εκεί ο Θεοδόσης Νικηταράς στις δικές μας διεκδικήσεις. Περάσαμε από 40 κύματα, οφείλω να το πω αυτό. Ανταλλαγές επιστολών, εχμές, αντιπαραθέσεις, δημόσιες αντιπαραθέσεις. Στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Όμως, είμαστε στην ευχάριστη θέση εδώ και ένα χρόνο. Τα παιδιά της Καρδάμενας να στεγάζονται μέσα σε αυτό το θόλο, να μην χάνουν καμία προπόνηση, να γίνονται αγώνες ακόμα και προπονήσεις της μειχτής δωδεκανήσου, να γίνονται παράλληλες εκδηλώσεις όπως ήταν του κ. Φαντίδη. Έτσι, έγινε και από άλλο αθλητικό σωματείο της Κεφάλου εκεί κάποια εκδήλωση και μπορούν να γίνουν και άλλα. Αυτός να γίνει ένα ζωντανός χώρος εκεί που και να δώσει στην νεολαία μια διέξοδο στις Καρδάμενες. Από εκεί και πέρα προσπαθήσαμε και διεκδικήσαμε και πιέσαμε και βρήκαμε βίκο άωτα στο Δήμαρχο σχετικά με τους τόλους στη Δημοτική Ενότητα Δικαίου, που αρχικά ήταν στο Πηλί, αλλά λόγω τεχνικών προβλημάτων θα γίνει στο Ζιπάρι.
και στην Κέφαλο, στο Δημοτικό Σχολείο Κεφάλου. Και εκεί υπήρξαν διαφωνίες, υπήρξαν κάποιες παρεξηγήσεις, κάποιες ωστόσο, όπως λέω, το νερό μπήκε στα βλάκι. Είμαστε σε τροχιά υλοποίηση, όπως είπες και εσύ. Χτες είμαστε στην ευχάριστη θέση τα παιδιά του Αιώλου στην Κέφαλο να δουν από κοντά τον εργολάβο και την εργολήπτρια εταιρεία, η οποία εκπροσωπείται από τον κύριο Τολούδη, ο οποίος θα κάνει εκεί πέρα συμφωνήθηκαν τα τεχνικές προδιαγραφές μαζί με τα συνεργεία του Δήμου, τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Χρυσόπουλο, όσον αφορά τα χωματουργικά, όσον αφορά το σκυρόδεμα, που θα είναι η βάση για να μπει αυτό το δικτύωμα, έτσι, το κυκλίδωμα, ας το πούμε έτσι, για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Από εκεί και πέρα, παράλληλα, χθες. Στην Κέφαλο, σε ποιο σημείο είναι μια Είναι στο Δημοτικό Σχολείο της Κεφάλου και πράγματι επιλέχθηκε για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα ούτε στη λειτουργία του σχολείου, αλλά ούτε και στους γείτονες εκεί της περιοχής, να έρθει λίγο προς τα έξω, προς την πλευρά του ανοιχτού γηπέδου. Άρα, δόθηκε και μία λύση εκεί. Δίνεται λύση και στο σχολείο, γιατί θα μπορεί να το χρησιμοποιεί και το σχολείο. Και εκτός λειτουργίας, θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τα παιδιά. Τα οποία παιδιά στον παραμικρό αέρα και στην παραμικρή βροχή δεν κάνανε προπόνηση. Να τα λέμε και αυτά, γιατί είναι καλό να ακούγονται. Στο ΔΕΖΙ Πάρη έτυχε να βρεθώ και εγώ εκεί. Θα αλλάξει τελικά η κατεύθυνση? Δεν θα αλλάξει η φορά. Παλέψαμε και γι' αυτό. Ωστόσο, η επιλογή της Δημοτικής Αρχής είναι να μην αλλάξει η φορά. Πήγαμε εκεί, οριοθετήσαν τα συνεργεία, είδαν από κοντά τι γίνεται με τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Χρυσόπουλο. Θεωρώ ότι, η πρόθεση που μας εξέφρασε ο κύριος Στολούδης, ο οποίος είναι ο εκπρόσωπος της εργολήπτριας εταιρείας, είναι ότι μέχρι το καλοκαίρι θα θέλει ο ίδιος να έχει τελειώσει με αυτόν τον κορμό, ας το πούμε έτσι, και μετά ακολουθεί ο εξοπλισμός των γηπέδων.